Μοτοσυκλετική Ενότητα Φερών και Όμιλος Φίλων Μοτοσυκλέτας Φερών σας προσκαλούν το Σάββατο 9 Ιουλίου και ώρα 9 στο χώρο μας, στο Άλσος της Αγίας Παρασκευής, για μια ωραία συναυλία. Ο Μιχάλης Ηλιάσκος και ο Βαγγέλης Δορσάκης θα μας παρουσιάσουν το πρόγραμμά τους 7 ψυχές, όπως επίσης και τα Greek Natural Videos σκηνοθεσίας του Δημήτρη Τεκτονίδη. Σας περιμένουμε να περάσουμε μια όμορφη βραδιά με καλή μουσική και άφθονη μπύρα. Βάλ' το καλά στο κεφάλι σου.